στις εποχές χιλιάδες χρόνια, αλλά ακόμα και σήμερα το σέρβιραν γκέισες, δηλαδή κοπέλες οι οποίες φορούν παραδοσιακά αυτά τα φαρδιά κιμονό με τα τεράστια μανίκια. Είναι όλα τόσο χαμηλά έτσι ώστε να μην τα ρίχνουνε όταν σερβίρουν. I had all kind of women to deal with, so I put them all together and made one out of it, so it's wine, whiskey. Γεια σας και καλώς ήρθατε στο τέταρτο επεισόδιο εδώ στο Κελάρι. Είμαι η Σοφία Τσίκου και σήμερα θα πάμε μαζί σε μέρη μακρινά και σε ανεξερεύνητα για κάποιους γευστικά μονοπάτια. Αλλά πρώτα θα ήθελα να σας θυμίσω να κάνετε like, subscribe, follow σε Instagram και TikTok και να μην ξεχνάτε ότι μπορείτε να μας ακούσετε και στο Spotify. Λοιπόν, τι είναι το σάκε? Τι γνωρίζεις για το σάκε ή μάλλον τι δεν γνωρίζεις για το σάκε? Πόσες φορές έχεις πάει σε κάποιο εστιατόριο και σου έχουν δώσει μη μαθείς πληροφορίες ή η απάντηση σε κάποια ερώτησή σου ήταν δεν ξέρω? Μιλάμε για ένα προϊόν το οποίο μετράει πάνω από 3.000 χρόνια ζωής, οπότε έπρεπε να φέρουμε και ένα ειδικό επί του θέματος. Γι' αυτό και έχω φέρει σήμερα μαζί μας τον Χάρη Γεωργόπουλο. Γεια σου Χάρη. Γεια σας, καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ πάρα πολύ Σοφία για την πρόσκληση, είναι μεγάλη χαρά. Εγώ ευχαριστώ που τη δέχτηκες. Είσαι μάλλον από τους πρώτους σάκες σομελιέ που έχουμε εδώ πέρα στην Ελλάδα. Ναι, είναι αλήθεια. Για να είμαι ειλικρινής, γιατί πάντα μου αρέσει να δίνω τα εύσημα εκεί που ανήκουν. Από ό,τι ξέρω τουλάχιστον, εκτός αν υπάρχει κάποια πληροφορία που μου διαφεύγει, οπότε ζητώ συγγνώμη αν αδικώ κάποιον, θεωρώ ότι εγώ μαζί με τη γυναίκα μου τη Μαριάννα ήμασταν οι δεύτεροι πρακτικά, παύλα τρίτη σομελιέ σάκες στην Ελλάδα. Ο πρώτος ήταν ο Νικόλας ο Γιαννόπουλος, από ό,τι θυμάμαι και από ό,τι ξέρω, και πάλι είναι με επιφύλαξη αυτές τις πληροφορίες, αλλά θεωρώ ότι επειδή πάμε τώρα περίπου 7-8 χρόνια πίσω, κανένας δεν νομίζω σκεφτόταν ή ήθελε να ασχοληθεί τόσο πολύ επαγγελματικά με το σάκε τότε, οπότε φαντάζομαι ότι είναι αρκετά accurate τα στοιχεία. Συμφωνώ πολύ μαζί σου. Είναι δεν θα ήθελα να το ονομάσω trend και μόδα, αλλά 8 χρόνια πίσω και τα λοιπά που πήρατε εσύ και η Μαριάννα Λαναρά, που επίσης έχει εξαιρετικές γνώσεις και είχα τη χαρά να δουλέψω μαζί της στο Ματσουχίσα. Δεν σκεφτόταν κάποιος να ασχοληθεί πέρα από τα άτομα που δουλεύανε σε κάποια Japanese fusion εστιατόρια που το είχαν και το σάκε ως προϊόν μέσα. Κοίτα, ήταν κάτι εξαιρετικά και δύσκολο και απρόσιτο και κοστοβόρο, με τη λογική ότι τότε για να πάρεις ένα certificate, μια πιστοποίηση για το σάκε, θα έπρεπε αναγκαστικά είτε να ταξιδέψεις στην Ιαπωνία, είτε το πιο κοντινό μέρος να πας στο Λονδίνο, όπου εκεί ήταν το Sake Sommelier Association, παράρτημα της Ιαπωνίας, και να κάνεις εκεί το course. Οπότε ήταν κάτι που ήταν πολύ δύσκολο, και έτσι μόνο όσοι ασχολούνταν με ιαπωνικά εστιατόρια, το εμπόριο σάκε έτσι κι αλλιώς ήταν ελάχιστο και ακόμα είναι οι πωλήσεις σε φιάλες σάκε μικρές. Οπότε ήταν κάτι που κανένας δεν ήθελε να επενδύσει χρόνο και χρήμα για να το κάνει. Τώρα έχει αλλάξει η εποχή, στο ίντερνετ βλέπεις πάρα πολλές πληροφορίες και επίσης υπάρχουν και πάρα πολλά courses στην Ελλάδα που μπορείς να κάνεις, αλλά πιστοποιημένα, αλλά όχι, αλλά όπως και να έχει, σίγουρα είναι πολύ πιο εύκολα προσβάσιμη η πληροφορία σε σχέση με το σάκε. Εσείς που πήγατε, Λονδίνο ή Ιαπωνία? Πήγαμε αρχικά Λονδίνο. Αλλά μετά, επειδή γενικά είναι στη φύση μας ότι κάνουμε να είμαστε τελειομανείς, είχαμε την τύχη και ταξιδέψαμε και στην Ιαπωνία. Πήγαμε σε sake breweries και γενικότερα είδαμε από κοντά τη διαδικασία. Είναι κάτι τελείως διαφορετικό από το κρασί, γιατί βλέπεις ότι παράλληλα συνυπάρχει. Το σάκε είναι συνυφασμένο πάρα πολύ και με τη θρησκεία τους και γενικότερα υπάρχει μια ολόκληρη μυσταγωγία, θα έλεγα, η οποία σίγουρα είναι πολύ πιο έντονη από το να πας σε ένα εινοποιείο. Σίγουρα έχω βρεθεί σε εινοποιεία που οι άνθρωποι βλέπεις ότι κάνουν αυτό που κάνουν και βάζουν ένα κομμάτι του εαυτού τους,
αλλά ειδικά πολλές φορές το έχουμε αισθανθεί σε ναούσα, και εγώ έτσι το λέω, ότι γίνεται εκεί μια τελετή παρά μια ψυχρή διαδικασία παραγωγής. Παρασκευής του Ναι, προϊόντος. ακριβώς. Πριν προχωρήσουμε όμως θα ήθελα να μάθουμε και λίγα πράγματα παραπάνω για σένα, οπότε δώσε μας ένα μίνι βιογραφικό. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι άρχισα να ασχολούμαι κυρίως με τα cocktails περίπου το 98. Πιο πολύ για δική μου, ξέρεις, σαν χόμπι παρά σαν επάγγελμα. Δεν το σκεφτόμουν καν τότε να ασχοληθώ με το χώρο. Και τότε ήταν και η πληροφορία πολύ δύσκολη, προσπαθούσες να μάθεις, δεν σου δείχνανε, ξέρεις, δεν υπήρχε το ίντερνετ και όλος αυτός ο πακτολός και τα ηλεκτρονικά βιβλία. Ήταν δύσκολα. Μετά τελικά όντως με κέρδισε ο χώρος της εστίασης, όχι μόνο το κοκτέιλ που ήταν κάτι που μου άρεσε πολύ και τα spirits. Το κρασί το γνώρισα κυρίως, ήμουν παντελώς ανίδεος, δηλαδή δεν ήξερα το σαρντονέ αν είναι λευκό ή κόκκινο, αλλά η γνωριμία με τη γυναίκα μου με βοήθησε πάρα πολύ και εκείνη, και αφού είδε ότι ήμουνα καλός και θα μπορούσα να προσφέρω στο χώρο. Είσαι καλός γευσιγνώστης, τι εννοείς? Κοίτα, μου άρεσαν πάρα πολύ, γενικά μου αρέσει το φαγητό, δεν ξέρω αν φαίνεται. Οπότε μου άρεσε όλο ό,τι περιλαμβάνει ένα γεύμα όμορφο. Οπότε σίγουρα το κρασί είναι αναπόσπαστο κομμάτι αυτής της μυσταγωγίας. Οπότε γενικότερα εκείνη με παρακίνησε και ασχολήθηκα, έκανα τα courses και έγινα σομελιέ. Και τελευταία το αυτοκολλητάκι, ας πούμε, του Σάκε σομελιέ μπήκε και αυτό αργότερα, όταν ήμουν στο Ματσουχίσα. Οπότε, όπως καταλαβαίνεις, ήταν ένα εστιατόριο που ήταν πολύ απαιτητικό. Οι πελάτες σίγουρα πολλές φορές στην αρχή ήταν πιο μορφωμένοι από στο Σάκε σχετικά από ότι από ότι εγώ. Οπότε γενικά έπρεπε να μπορέσω να ανέβω ένα επίπεδο και να μπορώ και για να κάνω τις πωλήσεις, αλλά και για να αισθάνομαι εγώ άνετα, να μπορώ να δίνω στον πελάτη και στον καλεσμένο αυτό που θέλει να πιει για να έχει μια ολοκληρωμένη και άρτια εμπειρία. Εννοείται. Φυσικά και το Ματσουχίσα, εκεί γνωριστήκαμε άλλωστε. Ήσουνα ο bar manager μου τότε. Είναι ένα πάρα πολύ απαιτητικό μαγαζί και πρέπει να ξέρεις πάρα πολύ καλά αυτά που σερβίρεις, από το ποτό μέχρι και τα πιάτα που βγαίνουν από την κουζίνα. Γιατί έχει και υλικά τα οποία εμείς δεν τα έχουμε στη δική μας κουλτούρα και γαστρονομία. Οπότε μπαίνεις σε μια διαδικασία να μάθεις κάτι καινούριο, γιατί όπως είπες εξυπηρετείς πελάτες οι οποίοι έχουν ταξιδέψει σε όλο τον κόσμο, οπότε ξέρουν πάρα πολύ καλά τι είναι αυτό που θέλουν να γευτούν και αυτό που ζητάνε, και εσύ πρέπει να είσαι απόλυτα προετοιμασμένος και ενημερωμένος. Ακριβώς. Εν τω μεταξύ, το Σάκε σαν εργαλείο στη φαρέτρα ενός σομελιέ ξεκλειδώνει πολλές δύσκολες καταστάσεις, γιατί όπως γνωρίζετε και εσύ, γιατί δούλευες και μαζί μου, πάρα πολλά συστατικά της ιαπωνικής και γενικά της ασιατικής κουζίνας είναι wine killers. Οπότε εκεί που έρχεται και σου δένει τα χέρια μία σως ή ένα πολύ καυτερό συστατικό, μπορείς αποκλείοντας το κρασί με το Σάκε να κάνεις ένα πολύ ωραίο τέριασμα. Δεν είχα σκοπό να κάνω αυτή την ερώτηση, αλλά από τη στιγμή που το αναφέρεις είναι πολύ ωραίο να το αναφέρουμε. Τι εννοούμε όταν λέμε wine killers, και να μας φέρεις και 2-3 παραδείγματα, δηλαδή ποια υλικά μπορούν να σκοτώσουν εντός εισαγωγικών το κρασί? Κοίτα, σίγουρα από τα πιο διαδεδομένα είναι η τρούφα, απλά δεν θα ήθελα να μπω πολύ σε αυτό το υλικό, με την έννοια ότι είναι κάτι που η ασιατική κουζίνα δεν συναντάμε πολύ στην ασιατική κουζίνα. Έχουμε όμως άλλου είδους wine killers, όπως η σόγια ή τα πάρα πολύ καυτερά φαγητά. Αυτά τα συναντάμε κατά κόρον στις κουζίνες της Ασίας, και εκεί με το κρασί δυσκολευόμαστε αρκετά. Σίγουρα υπάρχουν λύσεις.
που ακούν στο όνομα, σέρι, που σε κάποια semi-dry κρασιά κλπ. Αλλά γενικότερα και η λογική είναι ότι αυτοί που εφήβραν αυτή την κουζίνα και τη σκεφτήκανε, αυτοί έχουν και τα αντίδοτα. Γιατί να πας σε μια άλλη χώρα, σε έναν άλλο λαό. Πολύ σωστό αυτό, πολύ σωστό. Πάμε τώρα να μας πεις τι ακριβώς είναι το σάκε και το λέμε σωστά. Ένα κοινό λάθος και ένα μπέρδεμα που γίνεται με το σάκε είναι το εξής. Στην Ιαπωνία, αν ζητήσεις σάκε, που στο μυαλό μας έχουμε σαν σάκε το συγκεκριμένο ποτό, δεν ξέρουν τι να σου δώσουν, τι να σου σερβίρουν, γιατί πρακτικά σάκε στην Ιαπωνία αποκαλείται οτιδήποτε αλκοολούχο. Οπότε θα μπορούσε να είναι μια μπύρα, θα μπορούσε να είναι κάτι άλλο. Εκεί όταν θέλει κάποιος να ζητήσει σάκε, ζητάει νιχόνσου. Τότε εμείς γιατί το λέμε σάκε και δεν το λέμε νιχόνσου? Γιατί είναι, όπως σου είπα, ένα κομμάτι της γενικότερης αμάθειας που υπάρχει γύρω από αυτό το ποτό. Και επίσης είναι και το θέμα ότι επειδή ακριβώς είναι πολύ χαμηλή η κυκλοφορία του και η ζήτηση που έχει, πολύ λίγοι ασχολούνται ώστε να μάθουν πράγματα σωστά και να το προωθήσουν σωστά και να το απολαύσουν σωστά. Οπότε... Δεν είναι μόνο δικό μας φαινόμενο όμως, γιατί έχω εξυπηρετήσει και αρκετό κόσμο από το εξωτερικό που και οι ίδιοι σάκε το ζητά. Ισχύει, αλλά στην ουσία είναι αστείο γιατί όλοι οι Ευρωπαίοι και γενικά οι Δυτικοί το ζητάνε σάκε λόγω αμάθειας, και έχω μιλήσει και με Ασιάτες οι οποίοι μου λένε ότι ξέρεις κάτι, άμα σου πω νιχόνσου δεν θα καταλάβει μάλλον ο περισσότερος κόσμος τι είναι. Το λέω κι εγώ σάκε, ξέρω ότι είναι λάθος, αλλά αφού συνεννοούμαστε, εντάξει. Οπότε έχουν παραδώσει και εκείνοι τα όπλα. Ναι, και okay. Κακό αυτό. Κακό αυτό. Τι χρειάζεται για να παράξουμε σάκε? Κοίτα, τα βασικά στοιχεία που χρειαζόμαστε για να φτιάξουμε σάκε είναι 4. Είναι το νερό, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι κάτι αντίστοιχα σημαντικό όπως την παραγωγή ποιοτικού ουίσκι ακριβώς. Και αυτό γιατί περίπου το 80% του σάκε αποτελείται από νερό. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι είναι ίσως το σημαντικότερο στοιχείο. Και από εκεί και πέρα έχουμε το κότζι, το οποίο πρακτικά είναι ένας μύκητας, είναι παρόμοιος με το μύκητα που χρησιμοποιούμε για να παράγουμε μπλε τυριά. Από εκεί και πέρα το τρίτο συστατικό είναι η μαγιά που χρειαζόμαστε, και το τέταρτο βέβαια είναι το ρύζι. Είναι ειδικές... Συγκεκριμένα είδη. Ακριβώς, συγκεκριμένα είδη από ρύζι. Σκέψου ότι ρύζι γενικότερα έχουμε περίπου 120.000 ποικιλίες. Από αυτές μόνο περίπου οι 40, όχι χιλιάδες, οι 40 ποικιλίες είναι ιδανικές για να φτιάξουμε, να παράξουμε σάκε. Και πολλές από αυτές δεν είναι και βρώσιμες. Είναι μόνο για σάκε. Κάποιες είναι και βρώσιμες και μπορούμε να παράξουμε και σάκε. Στην ουσία έχουμε το νερό, okay, και παίρνουμε το ρύζι, το οποίο ανάλογα την ποικιλία που θα πάρουμε θα μας δώσει διαφορετικά αποτελέσματα, και επίσης ανάλογα με το πόσο ποιοτική είναι η ποικιλία θα διαλέξουμε για να φτιάξουμε ανάλογα ποιοτικό σάκε ή όχι ποιοτικό, γιατί όπως το κρασί έχουμε κρασιά που είναι σε ασκούς και κρασιά που κάνουν χιλιάδες ευρώ, οπότε μοιραία η πρώτη ύλη και η αντιμετώπιση είναι τελώς διαφορετική, έτσι ακριβώς έχουμε και στο σάκε. Άρα το κάθε είδος ρυζιού να το παρομοιάσουμε και με κάποια ποικιλία κρασιού, όπως ας πούμε το σαρντονέ θα σου δώσει ταχύ αρώματα και το σοβινιό μπλάνκ τα τάδε. Αντίστοιχα συμβαίνει το ίδιο πράγμα και στο ρύζι? Συμβαίνει, αλλά είναι πολύ πιο δύσκολο να το διακρίνεις, γιατί ακριβώς είναι πολύ πιο μικρές οι διαφορές. Ένας άνθρωπος που δεν είναι σομελιέ μπορεί, αν του αρέσει και αγαπάει το κρασί, να ξεχωρίσει εύκολα ένα σαρντονέ από ένα σοβινιό μπλάνκ, για παράδειγμα. Στο σάκε πρέπει να είσαι πάρα πολύ έμπειρος για να καταλάβεις το είδος του ρυζιού, και επίσης λόγω του ότι παίζει μεγάλο ρόλο οι μύκητες και η μαγιά που χρησιμοποιείς, και αυτά δημιουργούν μεγάλη διαφοροποίηση. Πολλές φορές
είναι εντελώς δυσδιάκριτη η ποικιλία του ρυζιού. Μπορείς μόνο να κάνεις κάποιες εικασίες, για παράδειγμα όταν έχεις ένα πολύ ακριβό σάκε, ότι για παράδειγμα μάλλον έχει χρησιμοποιηθεί για μαντανίσκι, που είναι μια πολύ premium ποικιλία ρυζιού, αλλά μόνο, ξέρεις, αποκλείοντας άλλες που χρησιμοποιούν, ας πούμε, για entry level φτηνής ποιότητας σάκε. Στην αρχή σίγουρα καθαρίζουμε το ρύζι, κάθε κόκο, από τις ακαθαρσίες, το χώμα που μπορεί να έχει από το χωράφι, και μετά ανάλογα πόσο premium και ποιοτικό σάκε θέλουμε να έχουμε, τόσο πιο πολύ το ξύνουμε εντός εισαγωγικών. Η λογική είναι ότι ο πυρήνας του ρυζιού είναι πιο πλούσιο σε άμυλο από το υπόλοιπο ρύζι, και έτσι όσο πιο πολύ καθαρό άμυλο έχουμε, τόσο πιο ποιοτικό σάκε έχουμε. Αυτό μπορεί να το ξύσιμο, η αποφλίωση του ρυζιού μπορεί να είναι ελάχιστη, ίσα ίσα να αποβάλουμε το οτιδήποτε χώμα ή ακαθαρσίες μπορεί να έχει το ρύζι, και μπορεί να φτάσει σε extreme επίπεδα, όπως το 2017 που δημιουργήσαν ένα σάκε το οποίο χρησιμοποίησαν μόλις το 1% του κάθε κόκκου του ρυζιού. Με απλά μαθηματικά, από 100 κιλά ρύζι χρησιμοποιήσαμε 1 κιλό για να φτιάξουμε σάκε. Το ξύσιμο, το polishing, πώς γίνεται? Υπάρχουν σίγουρα οι παραδοσιακές μέθοδοι που βάζεις το ρύζι και αφού το ξεπλύνεις, στην ουσία είναι σαν κάποια τεράστια κόσκινα, ας το πούμε, τα οποία τρίβεται το ρύζι μεταξύ τους. Και υπάρχουν και σύγχρονες μέθοδοι σε εργαστήρια, γιατί πάντα αυτό το πρόσωπο είναι και το πρόσωπο της Ιαπωνίας. Πάντα η παραδοσιακή Ιαπωνία ανταγωνίζεται τη σύγχρονη, γιατί έχουμε και μια χώρα στην οποία συνυπάρχει η παράδοση με την κορυφαία τεχνολογία. Οπότε και σε αυτό το τομέα έχουν διαχωριστεί οι οίκοι που παράγουν σάκε στους παραδοσιακούς που χρησιμοποιούν παραδοσιακές μεθόδους και στους σύγχρονους που πρακτικά χρησιμοποιούν την τελευταία λέξη της τεχνολογίας για να δημιουργήσουν σάκε, όπως και αυτό που ανέφερα, για παράδειγμα ένα σάκε που έχει μόλις 1% rice polishing, δεν μπορεί να γίνει με παραδοσιακές μεθόδους, και γι' αυτό δημιουργήθηκε μόλις το 2017, και λόγω της ζήτησης για ανταγωνισμό, ότι ποιος παράγει το πιο γυαλισμένο εντός εισαγωγικών σάκε, αλλά και δεν είχαν και τις μεθόδους παλαιότερα να το κάνουν. Αυτό με το 1% είναι εφικτό ή είναι marketing καθαρά για να πουλήσουν? Όχι, σίγουρα είναι εφικτό. Εμένα προσωπικά, αν με ρωτήσεις, από το 30% rice polishing και κάτω είναι πάρα πολύ δυσδιάκριτο να καταλάβεις. Καταλαβαίνεις σίγουρα ότι δοκιμάζεις ένα πολύ premium σάκε, ένα πολύ ποιοτικό σάκε, αλλά μην φανταστείς ότι λες σίγουρα αυτό είναι 10, είναι 8, είναι 20. Κάτω από το 30 είναι πιο πολύ για το marketing, πιο πολύ για τη συγκίνηση, όπως θα δοκιμάσουμε ένα πάρα πολύ παλαιό κρασί και θα πούμε ή πια ένα κρασί που ήταν 70, 60, 80 ετών. Έτσι είναι και η συγκίνηση του ότι δοκίμασα ένα σάκε που είχε rice polishing 1, γιατί είναι κάτι που είναι και πάρα πολύ ακριβό, κάνουν αρκετές χιλιάδες ευρώ αυτές οι φιάλες, και εκτός από το χρηματικό αντίτιμο είναι και πάρα πολύ δύσκολο να τις βρεις. Οπότε για να πούμε και στους ανθρώπους που μας παρακολουθούν, το νούμερο που θα δούμε πάνω στη φιάλη είναι το νούμερο του σάκε, το ποσοστό του ρυζιού που έχει απομείνει. Δηλαδή αν δούμε σε ένα μπουκάλι για παράδειγμα 30 ή 8 ή 40, είναι τι έχει μείνει, όχι τι έχουμε πετάξει από το φλοιό του ρυζιού, είναι αυτό που έχει απομείνει. Οπότε, όπως αντιλαμβάνεστε, όσο πιο χαμηλό είναι αυτό το νούμερο, είναι τόσο πιο δύσκολο να παραχθεί και τόσο πιο ποιοτικό το σάκε. Και πιο ακριβό ενδεχομένως. Σίγουρα. Από εκεί και πέρα προσθέτουμε στο ρύζι, και αφού το μουλιάσουμε, προσθέτουμε το κότζι,
το οποίο Τον Μικίτα. ακριβώς. Εδώ σε αυτό το επίπεδο που έχουμε φτάσει, οι μύκητες όπως και στα τυριά, εξάλλου και στην μπύρα, είναι μυστικά των εταιριών. Είναι οι μοριακές τους συστάσεις κατοχυρωμένες και είναι κλειδωμένες σε θησαυροφυλάκια και γίνεται σε εργοστάσιο. Οπότε είναι πλέον σταθερό. Έχουμε μύκητες οι οποίοι είναι ακριβώς, ξέρουμε τι γίνεται. Ενώ παλαιότερο, όπως καταλαβαίνετε, ήταν και λίγο εμπειρικό, δεν έβγαινε ποτέ το ίδιο. Γιατί οι άνθρωποι παλιά, το σάκε υπάρχει χιλιάδες χρόνια. Δεν είχαν αυτό το επίπεδο στην τεχνολογία. Οπότε τώρα είναι κάτι που μπορούμε να το ορίσουμε ακριβώς και να είναι σταθερό. Μετά την εισαγωγή του μύκητα αυτού προσθέτουμε τη μαγιά για να ξεκινήσει η ζύμωση και συνέχεια προσθέτουμε είτε νερό είτε ρύζι ανάλογα τι χρειάζεται για να είναι η διαδικασία όπως θέλουμε. Το αλκοόλ στο σάκε είναι περίπου ένας αλκοολικός βαθμός όσο το κόκκινο κρασί. Είναι περίπου 14 με 16 βαθμοί. Δεν μπορεί για τους ίδιους λόγους, γιατί έχουμε ζύμωση, δεν μπορεί να έχεις ένα σάκε 30 βαθμούς. Υπάρχουν κάποιες εξαιρέσεις που έχουμε πρόσθετο αλκοόλ μέσα και είναι πρακτικά ενισχυμένο σάκε όπως αντίστοιχα τα σέρι. Fortified κρασιά, τα ενισχυμένα κρασιά. Ακριβώς. Και επίσης υπάρχει και το σότσου που είναι όπως έχουμε κρασί και τσίπουρο, είναι το τσίπουρο από ρύζι. Οπότε αυτό μπορεί να φτάσει 40-50 βαθμούς γιατί ακριβώς εκεί έχουμε απόσταξη. Επίσης ένα κοινό μπέρδεμα είναι ότι η αλήθεια το σάκε σε πολλά στάδια της παρασκευής του μοιάζει πιο πολύ με την μπύρα παρά με το κρασί, όπως λέμε rice wine κλπ. Η αλήθεια είναι ότι δεν θέλω να μπω σε πολλές λεπτομέρειες γιατί δεν θέλω να σας κουράσω. Η ακριβής παραγωγή, η διαδικασία παραγωγής του λέγεται πολλαπλή παράλληλη ζύμωση. Πρακτικά εκτελούνται παράλληλα δύο διαδικασίες, ας το πούμε. Η μία μοιάζει με της μπύρας και η άλλη μοιάζει με του κρασιού. Και τρέχουν παράλληλα. Γενικότερα, στον τρόπο παρασκευής μοιάζει πιο πολύ με την μπύρα, αλλά γενικότερα μετά και το αποτέλεσμα και ο τρόπος που το χρησιμοποιούμε αλλά και το συμπεριφερόμαστε μοιάζει με το κρασί και γι' αυτό έχουμε αποφασίσει να το λέμε rice wine, παρότι ετυμολογικά δεν θα έλεγα ότι είναι το σωστότερο. Εγώ τσάμπα της έγραψα τις ερωτήσεις. Πέρα το έχει πάρει μονότερμα ο Χάρης και έχει απαντήσει από μόνος του σε όλα πριν καν το ρωτήσω. Δηλαδή ήθελα να σε ρωτήσω γιατί ο κόσμος το λέει rice wine. Μας απάντησες τώρα. Ότι ήθελα να διευκρινίσουμε τη μέθοδο παραγωγής ότι μοιάζει πάρα πολύ με της μπύρας και όχι με του κρασιού. Γι' αυτό και άλλωστε ονομάζονται breweries. Τα μέρη που φτιάχνεται το σάκε και όχι wineries ή distilleries, γιατί δεν είναι ένα προϊόν που αποστάζεται, οπότε δεν μπορούμε να πούμε ότι ονομάζεται distillery το συγκεκριμένο μέρος, ούτε winery. Και αυτό τα λένε breweries. Έχω κλέψει τις σημειώσεις και ξέρω τι θα ρωτήσεις. Τις είχα αφήσει εδώ πάνω, μάλλον τις είδε. Ένα εστιατόριο που έχει στην κατοχή του σάκε, ιδανικά πώς θα έπρεπε να το φυλάξει για να μην αλλοιωθεί μέχρι να κατανοηθεί από κάποιο πελάτη. Όπως ακριβώς θα διατηρεί τις φιάλες, αν είναι ανοιχτές, που χρησιμοποιούμε για τα ποτήρια του κρασιού. Από την άλλη θα μπορούσαμε να του δώσουμε λίγες μέρες παραπάνω ζωής άμα βγάλουμε τον αέρα όπως κάνουμε στο κρασί. Σίγουρα είναι ακριβώς το ίδιο. Θα έλεγα ότι ίσως είναι και λίγο πιο ευαίσθητο το σάκε από το κρασί. Αλλά γενικότερα σίγουρα αν χρησιμοποιήσουμε τις ίδιες μεθόδους διατήρησης με το κρασί, σίγουρα του δίνουμε περισσότερη ζωή. Αλλά μιλάμε πάλι για ημέρες. Το σάκε δεν είναι μόνο ένα ποτό που θα πιούμε στην Ιαπωνία με το φαγητό ή σκέτο. Γενικότερα είναι άμεσα συνυφασμένο και με την κουλτούρα και με τη θρησκεία, το σιντοϊσμό. Κάτι μου είχες πει για τον αντίστοιχο δικό μας αγιασμό. Ακριβώς, είναι πολύ συχνό, όπως κάνουμε εμείς αγιασμό σε ένα μαγαζί, σε ένα σπίτι. Εκείνοι χρησιμοποιούν την τελετή του σάκε
στην οποία είναι ένα πολύ ιδιαίτερο θέαμα. Έχουν ένα μεγάλο βαρέλι γεμάτο με σάκε, το οποίο το σπάνε με σφυριά, μέσα έχει σάκε και μετά πάντα με τη μορφή μυσταγωγίας και τελειτουργίας σερβίρουν σάκε σε ειδικά ξύλινα κύπελα και το πίνουν. Και μάλιστα τα ξεχυλίζουν γιατί ακριβώς θέλουν να υπάρχει αυθονία. Ένα κοινό πρόβλημα που υπάρχει και δημιουργεί μπέρδεμα είναι ότι στο σάκε επάνω έχει πάντα μία ημερομηνία. Αυτή δεν είναι η ημερομηνία λήξης του προϊόντος, είναι η ημερομηνία παραγωγής. Το σάκε δεν έχει ημερομηνία λήξης εκτός αν είναι απαστερίωτο, που είναι μια μικρή κατηγορία γιατί το σάκε βγαίνει παστεριωμένο. Το απαστερίωτο σάκε είναι η λογική του, όπως η μπύρα πρέπει να μένει σε ψυγείο και σπάνια βγαίνει από την Ιαπωνία γιατί ακριβώς είναι πάρα πολύ ευπαθές και δύσκολο να συντηρηθεί. Οπότε εκτός από αυτή τη μικρή κατηγορία του σάκε, όλα τα υπόλοιπα έχουν μια ημερομηνία η οποία αντιστοιχεί στην ημερομηνία παραγωγής. Δεν λύγει, όπως για παράδειγμα δεν λύγει ένα κρασί. Έχει όμως ανάλογα με το σάκε, με το είδος, το χρόνο που θα ήταν προτιμότερο να καταναλωθεί. Όπως αυτό που λέμε σε γενικές γραμμές, ένα ροζέ κρασί ή ένα Sauvignon Blanc από το νέο κόσμο θα ήταν προτιμότερο να καταναλωθεί όσο γίνεται πιο φρέσκο και κατά προτίμηση στην ίδια σεζόν που έχει παραχθεί. Αυτό ισχύει και για το σάκε. Εμείς θα δοκιμάσουμε σε λίγο σάκε. Έχουμε φέρει εδώ πέρα, δεν έχουμε φέρει μόνο τα cups και το jar που χρησιμοποιείται για να το σερβίρουμε. Θα δοκιμάσουμε και θα πούμε παραπάνω πράγματα. Αλλά πες μας για την ώρα. Στον κόσμο που δεν ξέρει, πάει κάποιος σε ένα εστιατόριο. Πώς μπορεί να διαλέξει ένα σάκε μόνος του, βλέποντας και την ημερομηνία αυτή που ανέφερες? Κοίτα, εδώ είναι όντως σημαντικός ο ρόλος του σάκε σομελιέ, πραγματικά, γιατί και μιλάω όντας και σομελιέ κρασιού, γιατί κακά τα ψέματα, λόγω της τεχνολογίας και της γνώσης που υπάρχει άπλετη και στο διαδίκτυο και στα περιοδικά, λίγο πολύ με το κρασί έχουμε εξοικειωθεί εμείς οι δυτικοί πολύ πιο εύκολα. Υπάρχουν εφαρμογές, δηλαδή εμένα μου έχει τύχει πολλές φορές να μην με ρωτάνε καν, να ανοίγουν μια εφαρμογή, να βρίσκουν βαθμολογίες, χρονιές και να το κάνουν μόνοι τους. Ακριβώς, αυτή η μάστιγα. Δεν θα πω αν είναι σωστό ή όχι, ή αν είναι accurate, αλλά αυτό όπως και να έχει δεν συμβαίνει με το σάκε ακόμα τουλάχιστον. Υπάρχουν σάκε που είναι λίγο πιο ανθικά, υπάρχουν λίγο πιο φρουτώδη, με παραπάνω οξύτητα που θα μπορώ να τα προτείνω στον πελάτη μου? Σίγουρα, δυστυχώς η αλήθεια είναι τα πιο ευκολόπιο τα σάκε είναι και τα πιο ακριβά. Γιατί αυτό? Γιατί είναι σίγουρα πιο δουλεμένα και οι μύκητες επίσης είναι πιο πολύπλοκοι. Δεν μιλάς τώρα για το polishing, μιλάς για τη διαδικασία. Αλλά και γενικά για τη διαδικασία. Οπότε και κάποιος που δεν έχει δοκιμάσει σάκε άλλη φορά στη ζωή του, αν πιει ένα entry level σάκε και ένα πολύ ποιοτικό, καταλαβαίνει τη διαφορά. Εγώ προσπαθώ να μην τα δαιμονοποιώ τα φτηνά σάκε, γιατί όπως είπαμε πρέπει να τα βλέπεις σαν εργαλεία στη φαρέτρα σου και να χρησιμοποιείς το καθένα σωστά. Επίσης σίγουρα τα πιο ακριβά σάκε είναι πολύ πιο ανθικά, έχουν πολύ πιο λεπτά αρώματα από φρούτα, λίτσι, passion fruit, πεπόνι. Μία ερώτηση που μου κάνουν συνέχεια είναι πώς το σάκε μου βγάζει λίτσι, μου βγάζει πεπόνι. Πώς γίνεται αυτό? Εγώ εντάξει, ανάλογα όταν θέλω να κάνω πλάκα τους λέω φυτεύαν διπλά πεπόνια στο χωράφι με το ρύζι. Αλλά η απάντηση είναι ότι κυρίως οι ζύμες και μύκητες που χρησιμοποιούν βγάζουν παρόμοιες μοριακές δομές που μας θυμίζουν αυτά τα αρώματα και αυτές τις γεύσεις. Οπότε αυτά κυρίως τα σάκε πάνε δίπλα σε πολύ φίνες γεύσεις, ομά, θαλασσινά συνήθως, σασίμι και λοιπά. Πάμε να πούμε και τις κατηγορίες, μιας και τις αναφέραμε. Κοίτα, οι κατηγορίες γενικότερα έχουμε κάποιες γενικές κατηγορίες που μπορεί να είναι το νιγκόρι για παράδειγμα. Το σάκε πριν γίνει διάφανο είναι γαλακτερό λόγω του ρυζιού.
φιλτράρεται και αποκτά αυτό το διάφανο χρώμα που έχει. Υπάρχει η κατηγορία νιγκοριζάκι, το οποίο είναι πρακτικά το αφιλτράριστο σάκε, το οποίο αυτό πάλι έχει κατηγορίες, γιατί μπορεί να είναι αφιλτράριστο σάκε με γαλακτερή υφή και να είναι από πάρα πολύ γλυκό μέχρι πάρα πολύ ξηρό. Οπότε και αυτό μέσα του έχει άλλες κατηγορίες. Ναι. Αυτό είναι, ειδικά το γλυκό, ταιριάζει πάρα πολύ ωραία με επιδόρπια και ειδικά με επιδόρπια που έχουν και αυτά ρύζι, δηλαδή ριζόγαλο ή τα λεγόμενα μότσι που έχουμε στην ιαπωνική κουζίνα, που είναι μπαλίτσες ακριβώς με παγωτού με ριζόπαστα απ' έξω. Και έχουμε και dry σάκε, τα οποία νιγκόρι πάλι αφιλτράριστα, τα οποία επειδή ακριβώς έχουν αυτή την πάρα πολύ έντονη γεύση, μπορείς να τα βάλεις δίπλα σε πολύ απαιτητικά πιάτα ή ακόμα και καυτερά, γιατί ακριβώς απομακρύνουν την αψάδα είναι αυτό που λέγαμε, ότι έχουμε κάποια έξτρα όπλα στο να αντιμετωπίσουμε φαγητά που παραδοσιακά κρασιά θα δυσκολεύονταν. Οπότε το νιγκόρι είναι το πιο αφιλτράριστο, το πιο γαλακτερό. Ακριβώς. Και αυτό... είναι πιο κρίμι. Ναι, λίγο, ακριβώς. Στην υφή. Και από εκεί και πέρα οι βασικές κατηγορίες που θα πρέπει κάποιος που θέλει όντως να ασχοληθεί και να δοκιμάσει σάκε είναι θα δούμε σε μπουκάλια τα ονόματα είτε Junmai, είτε Junmai Ginzo, είτε Junmai Daiginzo. Επίσης μπορείς να δεις το Ginzo και το Daiginzo χωρίς τη λέξη Junmai δίπλα. Στην ουσία όταν βλέπουμε Junmai σημαίνει ότι δεν έχει πρόσθετο αλκοόλ. Όταν λέμε πρόσθετο αλκοόλ, μην φανταστείτε ότι έχει πρόσθετο αλκοόλ γίνεται κάτι σαν ενισχυμένο σύνος. Μπορεί αυτό να του δώσει ένα 0,5% σε αλκοόλ. Είναι ελάχιστο, αλλά ούτε το κάνει πιο ποιοτικό ή λιγότερο ποιοτικό. Είναι καθαρά κάτι που ο Τότζι, έτσι λέγονται αυτοί οι άνθρωποι που φτιάχνουν οι brewers του σάκε, το επιλέγει. Είναι ένα εργαλείο για να δώσει άλλα χαρακτηριστικά όπως σώμα ή όχι στο σάκε. Όταν μετά έχουμε Ginzo ή Junmai Ginzo, σημαίνει ότι έχουμε περίπου 60% το rice polishing. Εδώ αρχίζουμε λίγο και ξύνουμε παραπάνω ρύζι και έτσι έχουμε ένα πιο ποιοτικό, αλλά ακόμα όχι τόσο ντελικάτο αποτέλεσμα. Και μετά έχουμε τα Daiginzo, που πρακτικά είναι μια κατηγορία, υποκατηγορία του Ginzo ή Junmai Daiginzo, που πάλι όπως λέμε, δηλαδή όταν λέμε Daiginzo, όταν βλέπουμε κάτι και λέει Daiginzo είναι η ανώτερη ποιότητα του σάκε, το οποίο αν είναι Junmai σημαίνει ότι δεν έχει προσθεθεί αλκοόλ. Αν είναι σκέτο Daiginzo σημαίνει ότι έχει προσθεθεί. Εκεί είναι 50% το rice polishing, δηλαδή έχει φύγει τουλάχιστον ο μισός κόκκος του ρυζιού. Δεν είναι θέσπατο, είναι απόλυτο. Κάθε φορά αυτό σημαίνει. Οι Ιάπωνες πρέπει να πούμε σε αυτό το σημείο ότι είναι πάρα πολύ αυστηροί στην νομοθεσία. Πολλά είναι αυστηροί. Και ειδικά όταν έχει να κάνει με παραδοσιακά προϊόντα. Δεν χρησιμοποιούν καθόλου συντηρητικά. Δεν χρησιμοποιούν γενικότερα άλλου είδους πρόσθετα χημικά, ζάχαρη ή οτιδήποτε. Και σε αυτό, στο να ονομαστεί κάτι Ginzo, Daiginzo κλπ, πρέπει το διάλυσμα του ρυζιού να είναι όντως ακριβές. Οπότε ναι, δηλαδή η ανώτερη κατηγορία Daiginzo έχει minimum το 50% και φτάνουμε σε παραδείγματα όπως αυτό που είπαμε με 1%. Μιας και αναφέραμε όλες αυτές τις κατηγορίες και το είχα πάρα πολύ συχνά σαν ερώτηση. Μπορούμε να τις ζεστάνουμε όλες, γιατί ξέρω ότι υπάρχει το ζεστό και το κρύο σάκε που μπορείς να πιείς. Μπορούν όλες οι κατηγορίες αυτές και όλα τα σάκια αυτά να ζεσταθούν ή σε περίπτωση που ζεσταθούν κάνουν και κάποια πάρα πολύ βασικά αρώματα? Κοίτα, αυτό είναι μια πολύ καλή ερώτηση και η αλήθεια είναι ότι είναι αιτία άπειρων τσακωμών και πολέμων. Από εκεί και πέρα γενικότερα η λογική είναι ότι τα πολύ ποιοτικά σάκε προτιμούμε να τα σερβίρουμε δροσερά έως κρύα, και όταν λέμε
Κρύα πολύ λίγα τα σερβίρουμε, συνήθως παγωμένα, δηλαδή όχι στους 4 βαθμούς, γιατί χάνονται τα πολύπλοκα αρώματα και οι γεύσεις, που γι' αυτό κιόλας κάποιος αξίζει να πληρώσει ένα τέτοιο σάκε. Οπότε πρέπει να είναι γύρω στους 7 βαθμούς και ανάλογα, όπως έχουμε και με κάποια αντίστοιχα σαρντονέ που μπορεί να φτάσουν 14, να είναι εκεί. Δυστυχώς οι περισσότεροι τα ζεσταίνουν σε μηχανές του εσπρέσο και εκτός ότι είναι τυχαία η θερμοκρασία, τις περισσότερες φορές πρακτικά βράζει και καταστρέφεται το σάκε. Οπότε γενικότερα υπάρχει χλιαρό, πολύ ζεστό, αλλά όπως και να έχει δεν πρέπει να ξεπερνά τους 60 βαθμούς, γιατί από εκεί και πέρα, επειδή είναι ένα προϊόν με βάση το ρύζι, καταστρέφεται. Οπότε συνήθως είναι εποχικό. Το χειμώνα ζητάνε πιο πολύ ζεστό σάκε, το καλοκαίρι σίγουρα κρύο. Τα ποιοτικά σάκε καλό είναι να τα δοκιμάζουμε δροσερά έως παγωμένα. Τέλεια. Οπότε είναι αυτό που λέω πάντα, εμπιστευτείτε τους ανθρώπους που ξέρουν κάτι παραπάνω, γιατί είναι κρίμα να αγοράζετε ένα προϊόν το οποίο ιδανικά θα έπρεπε να καταναλώνετε με ένα χι τρόπο και είτε μιλάμε για σάκι να το ζεσταίνετε, είτε μιλάμε για ένα κρασί και να βάζετε μέσα πάγο. Καλό θα ήταν να το δοκιμάσετε τουλάχιστον πρώτα, έτσι όπως ορίζει και ο παραγωγός και ο σομελιέ, να το καταναλώσετε και μετά να κάνετε το γούστο σας. Οπότε θα ήθελα πολύ και εμείς να δοκιμάσουμε το σάκι που έχουμε σήμερα. Είναι ένα από τα αγαπημένα μου, να πω την αλήθεια, γιατί το έχω δοκιμάσει αρκετές φορές. Το έχω δουλέψει, έχω γνωρίσει και τον άνθρωπο που το φτιάχνει, τον κύριο Ζεφρουά, ένας υπέροχος. Να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην Trinity και στον κύριο Φλούδα που μας το παραχώρησε, γιατί δεν είναι και εύκολο να το αποκτήσεις, ούτε είναι από τα πιο οικονομικά σάκια, να πω την αλήθεια, γιατί ο τρόπος παραγωγής του είναι αρκετά πολύπλοκος. Αλλά εσύ θα μας πεις περισσότερα. Για την ώρα θα ήθελα να μας δείξεις, γιατί στην Ιαπωνία έχουν μια ολόκληρη φιλοσοφία και ιεροτελεστία πίσω από τον τρόπο σερβιρίσματος του σάκε, να μας μιλήσεις και για τα cups που έχεις φέρει, τα οποία είναι όλος τυχαίως ίδια με το πουκάμισο που φοράω. Δεν υπήρχε καμία συνεννόηση γι' αυτό. Και μετά να μας δείξεις πώς σερβίρουμε και το σάκε μας. Λοιπόν, πάμε να δείξουμε λίγο πώς σερβίρουμε το σάκε. Όπως είπαμε, το σάκε έχει πολλές διαφορετικές μορφές σερβιρίσματος ανάλογα την περίσταση. Αν είναι θρησκευτική ή μια τελετή, αν είμαστε σε ένα εστιατόριο, αν είμαστε σε ένα σπίτι κάθε μέρα ή αν είμαστε σε ένα δείπνο επίσημο και κάποιος είναι ο οικοδεσπότης. Για να είμαστε και ακριβείς, όλα αυτά έχουν και ορολογίες σίγουρα ιαπωνικές. Αυτό είναι το μάσου, είναι δρύγνο κύπελο σάκε, μπορούμε να το δούμε και πιο μικρό και πιο μεγάλο, και σε αυτό πίνουμε στις τελετές του σάκε. Δεν χρησιμοποιείται, όπως βλέπετε δεν είναι και πολύ χρηστικό. Έχει μια ιδιαίτερη και χαρακτηριστική μυρωδιά κέδρου. Αν είπα δρύγνο, ζητάω συγγνώμη. Και το χρησιμοποιούμε στις τελετές. Οπότε όχι, δεν χρησιμοποιείται καθημερινά. Εδώ είναι το οτσόκο. Αυτό είναι το σάκε κάπ, το κουπάκι του σάκε. Και εδώ είναι το κούρι. Συγγνώμη και πάλι για την προφορά μου. Όπως βλέπετε, όχι μόνο αυτά, αλλά και τα περισσότερα σάκε είναι περίτεχνα, είναι πορσελάνινα, είναι διακοσμημένα και πολλές φορές και ζωγραφισμένα στο χέρι, γιατί ακριβώς είναι μία μορφή τέχνης, και ακόμα και οι φιάλες του σάκε είναι μία μορφή τέχνης και γίνονται διαγωνισμοί ανάμεσα στα σάκε breweries για την πιο ωραία φιάλη κάθε χρόνο. Οπότε είναι έτσι κι αλλιώς είδη τέχνης, αλλά επίσης όπως βλέπετε τα περισσότερα είναι πάρα πολύ χαμηλά. Ο μύθος λέει ότι επειδή ακριβώς στις εποχές χιλιάδες χρόνια, αλλά ακόμα και σήμερα, το σέρβιραν γκέισες, δηλαδή κοπέλες οι οποίες φορούν παραδοσιακά αυτά τα φαρδιά κιμονό με τα τεράστια μανίκια, είναι όλα τόσο χαμηλά έτσι ώστε να μην τα ρίχνουνε όταν σερβίρουν. Οπότε πολύ σπάνια
θα δούμε ένα ποτήρι του σάκε όπως έχουμε στο μυαλό μας ένα ποτήρι του κρασιού ή μια μεγάλη κανάτα όπως έχουμε μια κανάτα του νερού. Γι' αυτό κιόλας και επίσης είναι και η λογική η ιαπωνική να είναι minimal και να είναι αφαιρετικά. Εσύ θα μας δείξεις τρόπο που σερβίρει σαν να καθόμαστε μαζί. Ακριβώς. Και πίνουμε. Και να είναι και λίγο πιο επίσημα, γιατί αν για παράδειγμα ήμασταν έτσι χαλαρά, σίγουρα θα άνοιγα το μπουκάλι και θα σερβίρα στα 2 ποτηράκια. Όταν έχουμε ένα πιο επίσημο δείπνο ή μεσημεριανό ή οτιδήποτε, πάντα σερβίρει ο οικοδεσπότης. Υπάρχει ας πούμε μια μυσταγωγία και μια εθιμοτυπία ότι πρακτικά σερβίρει ο οικοδεσπότης όλους τους συνδετημόνες, τους καλεσμένους και αργότερα πρέπει επίσης εκείνοι να σερβίρουν τους άλλους έτσι ώστε να υπάρξει μια σύσφιξη σχέσεων και μια ωραία ατμόσφαιρα. Άρα μισό λεπτό. Εσύ θα σερβίρεις σε μένα σαν να είσαι εσύ ο οικοδεσπότης και εγώ άμα θέλω θα σερβίρω το Σταμάτη. Ακριβώς. Και αντίστοιχα ο Σταμάτης θα σερβίρει... Η πρώτη φορά θα του σερβίρει όλους ο οικοδεσπότης. Εσύ την πρώτη φορά όλους. Αλλά μετά συνήθως απαγορεύεται να πας και να σερβιριστείς μόνος σου εσύ. Πρέπει εγώ να να σερβίρεις σερβίρω κάποιον σένα μετά. άλλον. Ακριβώς. Εκτός αν είναι, ξέρεις, κάποιο πολύ επίσημο δείπνο και ο οικοδεσπότης πολύ έτσι της παλιάς σχολής που θα σερβίρει πάντα αυτός. Πολύ ωραία. Πάμε να μας σερβίρεις λοιπόν, να μας δείξεις και το σωστό τρόπο και να μιλήσουμε και για το σάκε που έφερες. Το συγκεκριμένο σάκε είναι ιδιαίτερο γιατί ακριβώς επειδή παρακολουθούν τα τελευταία χρόνια οι άνθρωποι του χώρου του σάκε ότι ο δυτικός κόσμος δεν αρέσκεται πάρα πολύ και αυτό είναι μια αλήθεια. Όπως και να το κάνουμε δεν είναι στη γευστική παλέτα των Ευρωπαίων και γενικότερα των Δυτικών. Εδώ έχουμε το Aiwa. Είναι ένα σάκε που όπως είπες και εσύ πριν, το έχει δημιουργήσει ο Richard Zefroy. Είναι ο πρώην σεφ de cave της Dom Perignon και προσπαθεί να περάσει την λογική και τη φιλοσοφία που έχει το κρασί με το διάσημο assemblage, συγγνώμη αν το λέω λάθος, που χρησιμοποιούν στα χαρμάνια της σαμπάνιας, να το περάσει και στο σάκε. Τι εννοούμε με αυτό? Το σάκε, όπως είπαμε, επειδή ακριβώς έχουν τους μύκητες και τη μαγιά όλα ελεγχόμενα, μπορούν κάθε χρόνο πρακτικά να δημιουργούν ακριβώς ίδιο σάκε. Εκείνος δεν θέλει να το κάνει αυτό, θέλει κάθε άλλο να δημιουργεί κάθε παρτίδα, ας το πούμε, να είναι τελείως διαφορετικό σάκε με αυτό που του δίνει η εκάστοτε εποχή και η εκάστοτε χρονολογική περίοδος. Οπότε επίσης έχει δημιουργήσει κάποιες καινοτόμες μεθόδους στην παραγωγή, όπως για παράδειγμα ότι μπλέκει 3 διαφορετικά είδη ρυζιού, και δεν χρησιμοποιεί ένα που έτσι συνηθίζεται. Οπότε ή χρησιμοποιείται 2 ή 3 διαφορετικούς μύκητες μαζί. Γενικά κάνει διάφορα πειράματα και έτσι έχουμε, αν δοκιμάσουμε διαφορετικές χρονιές το Aiwa, θα δούμε ότι είναι διαφορετικό και αυτό θέλει. Άρα και ο κάθε μύκητας δίνει τα δικά του στοιχεία. Σίγουρα. Οπότε εκείνος, όπως θα έκανε σε μια σαμπάνια να πάρει κάθε εποχή ή κάθε τρίγο, ας πούμε, αυτό που του δίνει η γη, προσπαθεί να το περάσει και στο σάκε και να μην δίνει ένα τελείως ίδιο αποτέλεσμα, αλλά κάθε χρόνο κάτι διαφορετικό. Η φιάλη είναι πολύ ιδιαίτερη, την έχει σχεδιάσει και ένας πολύ γνωστός σχεδιαστής που είναι διάσημος για πάρα πολλά έργα του, δεν υπάρχει λόγος τώρα να τα αναφέρουμε. Και γενικότερα βλέπουμε ότι υπάρχει μία λογική να είναι διαφορετική και η προσέγγιση, αλλά και στο τελικό γευστικό αποτέλεσμα να είναι πιο κοντά σε αυτό που οι δυτικοί αρέσκονται. Είναι δηλαδή, θεωρώ, αυτό και κάποια άλλα σάκε που υπάρχουν τώρα και βγαίνουν καινούρια, όπως και να το κάνουμε προορισμένα για
δυτική παλέτα. Είναι λίγο πιο ευκολόπιωτα εννοείς. Ναι, και λίγο πιο κοντά στη δική μας έτσι γευστική παλέτα. Το γυάλισμα του ρυζιού εδώ είναι περίπου 35%. Και όπως βλέπουμε έχουμε να κάνουμε με ένα πολύ ποιοτικό σάκια και μόνο από το γυάλισμα και σίγουρα από τον άνθρωπο που έχει επιμεληθεί τη δημιουργία. Πόσο ήταν 30 χρόνια, 30 τρίγους πρέπει να έκανε ο κύριος Ζευροαστή. Δεν τους λες και λίγους. Δεν τους λες λίγους. Να πούμε δηλαδή καμπάι. Σερβίρες κιόλας. Βέβαια. Ή το έχεις πιει κρυφά. Γιατί τα πίνεις, τα τσούζεις εσύ. Το ήπιες. Εγώ γιατί έχω δηλαδή. Επειδή ήπια λίγο πριν. Θα σερβίρω από τη φιάλη απευθείας αφού είμαστε έτσι παρεΐστικα. Ωραία. Και εσύ πρέπει να σερβίρεις και το Σταμάτη ή πρέπει να το κάνω εγώ? Κοίτα, από ό,τι έχω καταλάβει ο Σταμάτης μπαίνει και σερβίρεται μόνος του, αλλά εγώ σήμερα θα το πάμε traditional και θα τον σερβίρω εγώ. Ωραία. Έχεις ποτήρι, τη διαδικασία την ξέρεις, αλλά πήγαινε από εκεί. Στη χάρη σου πίνεις και σάκε. Οπότε τι λέμε καμπάι. Θα πούμε καμπάι, ναι. Θα πούμε καμπάι. Τσουγκρίζουν αυτοί τα ποτήρια ή όχι? Τα τσουγκρίζουν οι αλήθεια. Τσουγκρίζουν. Ναι. Και μάλιστα πολλοί τα τσουγκρίζουν και πολύ δυνατά έτσι ώστε να χύνεται το σάκε απ' έξω. Το θεωρούν καλό ιονό. Επειδή γενικά υπάρχει αυτό το μικρό καπ που έχουμε, το μικρό ποτήρι. Δεν το πίνουμε σφινάκι. Εξήγησέ μας λίγο. Κοίτα, σίγουρα το απολαμβάνουμε, ειδικά αυτό που είναι ένα premium σάκε. Εν τω μεταξύ, κάτι που μου έκανε εντύπωση όταν το δοκιμάσα την πρώτη φορά είναι ότι, όπως είπαμε, τα premium σάκια είναι και πάρα πολύ ελαφριά και αυτό πολλές φορές δημιουργεί και ένα πρόβλημα στο τέριασμα με το φαγητό. Αυτό είναι από τα ελάχιστα ποιοτικά σάκε, το οποίο έχει και ένα σώμα πιο βαρύ προς Θεού. Δεν το λέω με μειωτική χρειά, ότι έχει και πολυπλοκότητα στη γεύση, αλλά δεν έχει και αυτό το μειονέκτημα που λέμε το πολύ ελαφρύ σαν νερό. Μπορεί να συνδυαστεί πολύ. Ακριβώς, πολύ είναι ένα γαστρονομικό σάκε. Χάρη, σε ποια ποτήρια μπορούμε να πιούμε σάκε? Δηλαδή, σε ένα ποτήρι κρασιού μπορούμε να πιούμε σάκε? Κοίτα, εγώ η αλήθεια είναι ότι και στους καλεσμένους το προτείνω το ποτήρι του κρασιού, γιατί έμπρακτα τονίζει και το χαρακτήρα του σάκε. Είναι σίγουρα πολύ καλύτερο. Είναι το ίδιο με το να πιείς, ειδικά τα ποιοτικά σάκε, θεωρώ ότι πρακτικά χαραμίζονται και αδικούνται όταν τα πίνουμε σε μικρά ποτηράκια. Χάνεται και το αρωματικό τους κομμάτι, αλλά και το γευστικό. Οπότε, αν δεν θέλουμε να κάνουμε μια παραδοσιακή βραδιά με σάκε που εκεί όντως θα αλλοιωθεί ο χαρακτήρας της, ανεπιφύλακτα θα πρότεινα ένα ποτήρι του κρασιού ή έστω ένα ποτήρι γευσηγνωσίας. Λευκού κρασιού, να είναι λίγο πιο μικρό το στομιό του. Μην πάμε σε ποτήρι καμπερνέ τα πιο μεγάλα. Ή ιδανικά κάποιο ποτήρι γευσηγνωσίας ή επιδόρπιου ίνου ή κάτι τέτοιο. Καλύτερα. Εμείς εδώ που είμαστε στην ωραία μεσογειακή μας χώρα, με τι φαγητά θα μπορούσαμε να συνδυάσουμε? Ξέρω ότι αν να μιλάμε για ασιατική κουζίνα, που εκεί μπορούμε να το συνδυάσουμε με σούσι, με ομά, με λίγο πιο spicy πιάτα. Αλλά εμείς εδώ πέρα. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι και εμείς, γιατί πλέον αυτές οι επιρροές έχουν έρθει και στην Ελλάδα, είναι πολύ εύκολο να το συνδυάσεις με ψαρικά που είναι και αυτόν αλλά και πολύ νόστιμα στη χώρα μας, είτε ομά είτε μαγειρεμένα. Άκου τώρα ερώτηση που θα κάνω τώρα. Αφού το σάκι μπορούμε να το πιούμε με σούσι, με ντολμαδάκι θα το έβαζες? Κοίτα, σίγουρα θα το έβαζα. Όχι το ίδιο σάκε που θα είχαμε για παράδειγμα με ένα ομό λαβράκι, αλλά πραγματικά θα μπορούσε εκεί έρχεται για παράδειγμα αυτό που λέμε, να χρησιμοποιήσουμε ένα σάκε με μεγαλύτερο, εγώ βλέπεις, γιατί είμαι πολύ απόλυτος σε αυτό, δεν θα πω ένα λιγότερο ποιοτικό σάκε, θα πω με λιγότερο γυάλισμα, έτσι ώστε το σώμα του και αυτή η αγριάδα που έχει να μπορούν να σταθούν δίπλα σε ένα πιάτο που δεν είναι τόσο φίνο
γευστικά και λεπτή γεύση του, όπως τα ντολμαδάκια, σε σχέση με ένα σασίμι για παράδειγμα ή με ένα ψάρι ομό. Τέλεια. Μιας και έχουμε αυτή τη φιάλη και επειδή όπως είπα τον έχω γνωρίσει και εγώ τον κύριο Ζεφρό, του είχα κάνει την εξής ερώτηση. Εάν πιστεύει ότι κάποια στιγμή το σάκε θα καλύψει τη ζήτηση του κρασιού. Δηλαδή περισσότερος κόσμος θα το προτιμάει σε αντίστοιχα pairing. Αντί για το κρασί, να παραγγέλνει σάκε. Κοίτα, σίγουρα είναι πολύ δύσκολο. Έμπρακτα βλέπουμε ότι έχουν δημιουργηθεί και εταιρείες που παράγουν σάκε και εκτός Ιαπωνίας, όπως για παράδειγμα στον Καναδά ή και στις Ηνωμένες Πολιτείες. Αυτό μας δείχνει σίγουρα ότι η ζήτηση επεκτείνεται και εκτός των σύνορων των ασιατικών χωρών. Αλλά από την άλλη είναι για να είμαι ειλικρινής, είναι δύσκολο ως αδύνατο να καλυφθεί η ζήτηση. Εκείνος μου είχε πει το αντίθετο, να ξέρεις. Εντάξει, είναι η εταιρεία δική του, τι θα πει. Τέλεια, Χάρη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κάπου εδώ πρέπει να το κλείσουμε, γιατί μιλάμε ήδη αρκετή ώρα και θα μπορούσαμε να μιλάμε άλλη τόση. Ό,τι είπε και ο Χάρης, εννοείται μπορείτε να το ξαναρωτήσετε, να το πούμε με περισσότερες λεπτομέρειες κάτω στα σχόλια, εννοείται. Πού μπορούμε να σε βρούμε, πώς μπορεί κάποιος να σου στείλει μήνυμα αν θέλει να σε ρωτήσει κάτι? Που ξέρω ότι δεν έχεις social media, δεν έχεις τίποτα. Αν μπορούσες να ζήσεις μια σπηλιά θα το έκανες. Κοίτα, είναι όντως έτσι. Καταρχήν εγώ θέλω να σε ευχαριστήσω για το κάλεσμα και εύχομαι η εκπομπή αυτή, γιατί πραγματικά είναι πολύ αξιόλογη και το πολύ ευχάριστο είναι ότι την παρακολουθούν και απλοί άνθρωποι, ενώ όχι μόνο του χώρου. Αυτό δείχνει την απήχηση που έχει, ενώ είναι πολύ νεαρή ακόμα χρονικά. Νομίζω για πρώτο βήμα ας κάνουν την ερώτηση στα σχόλια και εγώ κάπως θα το βρω, η αλήθεια είναι, και θα απαντήσω. Τέλεια. Γράψτε τι θέλετε στα σχόλια και είναι εδώ. Σίγουρα, είναι δέσμευση αυτό, αλήθεια. Τέλεια, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και εσάς που παρακολουθήσατε άλλο ένα επεισόδιο εδώ στο Κελάρι. Καμπάι, όπως λένε και οι Ιάπωνες, στην υγεία σας και θα τα πούμε στο επόμενο. Καλή συνέχεια. Let it roll, let it roll.